Δώστε βάση. Ξεκινάω πρώτος, αντίπαλος των αναξίας. Όλο σου το στυλ είναι ενός εχθρού αξίας. Σε κοιτάω μαλάκα και τα μάτια μου τρίβω. Άντε να τα πεις αυτά μωρέ στο family του Νίφο. Θα σε βάλω μέγα 6 μέτρα μες στο κόμμα. Ακούμε καλά, θέλεις back to back. Να ποτίσουν ένα hardcore και τώρα είσαι wack. Θες να μου την πεις, πρέπει να είσαι τρελός. Με τον τρόπο που να πάρεις είσαι ήδη νεκρός. Δεν τελείωσα ακόμα, δεν σκοπεύω να φύγω. Θα πιεις όλο το σπέρμα μου σαν να ήταν μίλκο. Ναι και σου αρέσει ο διαγωνισμός. Να σε κάνει ωραία να έφτιασε να ήσουν μουγκός. Άντε στο πιάλο, και εσύ και τα λεφτά σου. Πιο δύσκολος αντίπαλος θα ήταν και η γιαγιά σου. Άκουμε καλά, άκουμε η παλιοτσούλα. Σαν πουτανούλα που μου φοράει και την κουκούλα. Ποιος θες να σου πει ότι πιάνεις πάτο. Μέχρι και το μάτι θα μοναξιάς και θα σε με κάτω. Οπότε όλα τα χέρια ψηλά. Καμιέται το family, το λέω καθαρά. Συγγνώμη κιόλας. Το family είναι εδώ. Γεια σου φίλε παίχτη, αρχίζει το show, για στο βγάλτη να και παίχτη. Έχεις τελειώσει μήπως την έκτη του δημοτικού. Γεια σου ρε μεγάλε, μήπως πήρες και νουνού. Πόσο ετών είσαι, μάλλον 15. Που ήσουνε ρε φίλε το 95. Όταν ξεκίναγα και στα σκαμούσα. Κι άλλη μια φορά τα νίκα την αγνωστοφοβία μου για μούσα. Λοιπόν κι άλλη μια φορά είστε σαν προμούσα. Μ' αυτό το μαλλί είναι ωραία όμως. Είναι και λίγο ξανθιά. Παίρνει να την πάρω κομμενά μου και να την γαμίσω ξανά. Κι άλλη μια φορά λοιπόν. Τι είναι αυτή εδώ η μέση, τι το παίζεις ψιλομέτη, θα μου κλείσεις το σπίτι. Τι θέλεις ρε καριόλι, βρίζεις το family, καμία κλίκα family. Έλα να σου δώσω ένα συμφώνιο να υπογράψεις. Κι έτσι κι εσύ το στόμα σου θα ράψεις. Βρωμοπιστηρικά, σκάσε κι ακούμε καλά. Μη σου βγάλω από το πρόσωπο όλα τα σπηριά. Καριόλι, θα σε χύσω μες στα βυζιά. Κι άλλη μια φορά πολύ